Όχι, δεν έχει τα πόδια. Έχει τα πόδια. Τι είναι, παιδιά. Σκορπίνα είναι, σκορπίνα. Προσεκτικά. Πω. Τι είναι αυτό το πράγμα. Κι άλλη σκορπίνα. Πω. Για βγάλει το Κώστα τώρα που το έχουμε στο βίντεο. Προσέχετε, παιδιά. Κάτσε Κώστα. Κιλό. Βγάζεις? Ναι, Κάτσε να φύγω από εδώ. είναι έτοιμο το βιντεάκι. Εντάξει, καλό το Ναι, μωρό. Μαζί.